Come and get it. Καλησπέρα παιδιά. Και ναι, αυτό το παιχνίδι λέγεται Drift Max, να το λέει και εδώ. Είναι ωραίο παιχνίδι. Δεν ξέρω τώρα άμα με ακούτε. Και εδώ σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να κάνετε μόνο drift. Drift. Αυτό το παιχνίδι το έχω ξαναπαίξει, οπότε είμαι καλός. Ένα λεπτό. Θα τα καταφέρουμε. Θα φτάσουμε. Αυτό το παιχνίδι δεν θα το διαγράψω, οπότε έχει και άλλες σειρές. Όπως βλέπετε εδώ κάνω drift. Μου αρέσει πάρα πολύ εδώ. Κάνει drift. What? Μπερδεύτηκα. Τι έχω πάθει? Κάθε φορά που κάνω βίντεο κάτι παθούν τα ελληνικά μου. Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Λοβλακίες μάλλον. I don't know. Αν θέλετε να το ξαναπαίξω, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Οπα, θα αλλάξω την κάμερα να το βάλω έτσι. Δεν είναι και τόσο καλό. Σε αυτό το βίντεο δεν ξέρω τι θα βάλω, τι τραγούδι, μπορεί και να μην βάλω καν. Ελπίζω να μην μου κάνει ο παραγωγός, δεν το λένε copyright. Καταρχήν δεν έχω φάει copyright, τζάμπα τα έσβησα όλα. Δεν τα έσβησα καταρχήν όλα, άφησα κάποια. Δεν έχω καν copyright, οπότε έτσι με βολεύει πιο πολύ. Παιδιά, συγγνώμη που θα παίζαμε Skywars μαζί με το Μάριο, αλλά δεν παίξαμε. Και ναι, επειδή ξεχάσαμε να παίξουμε μαζί, επειδή πάλι και πάλι είναι δύσκολο να βρεθείτε. Και το μόνο που δεν μου αρέσει όταν έχω αυτή τη κάμερα είναι έτσι, ότι φαίνεται έτσι, αντί να είναι κάπου εδώ η κάμερα όταν κάνω drift έτσι θέλω να είναι. Αλλά ξέρετε, σε στροφές είδες τι κάνω. Όταν έχεις ένα καλό αμάξι σε αυτό το παιχνίδι, ξέρετε τι drift κάνει. Θα προσπαθήσω να πάρω ό,τι μπορώ. Αλλά στρέψε καλά, τέλεια. Και εδώ, πάρτε τη στροφή. Μια μέρα εγώ με το Μάριο κάναμε εκεί πέρα με τα ποδήλατά μας drift. Στα τζάμπα της Νάξου, επειδή έχουμε το Μάριο εκεί μένουμε Νάξο. Και ναι, δεν ξέρω τι έχω κάνει στο edit, μπορεί να βάλω intro ή όχι. Και ναι, το λέμε όχι, ένα like και ένα share και ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Goodbye.